ώρα τραβάς. Πρόσχε μη σε πιάσει τίποτα από εκεί και σε να σε δαγκώνει. Άμα δούμε το βίντεο να αλλάζει η γωνία. Μαμά. Η Όλη τι κάνει. Θες και εσύ λίγο. Έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ. Έλα λίγο κι εσύ. Όχι αυτός εσύ. Εσύ μια ώρα κάνεις να το βρεις, άντε, κατέβα. Έλα. Μη, φύγε. Άστινα να πιει και αυτήνα λίγο. Όλο εσύ το έτσι σήμερα πάλι. Μη μαλώνετε παιδιά. Άγιο, να. Καλέ ταχύτητα δες, θα τρελαθώ. Καλέ πιες και εσύ λίγο, καλέ όλος το έχει πιει αυτός. Καλέ άντε, έλα. Τι έρχεσαι τότε που δεν πρόκειται να πιεις, έλα. Έλα, ποιος πισιάζει. Δεν θέλει, έλα. Τόσο εμφαταούλας είναι. Τελείωσε.